Λοιπόν, Άρη, μετά την 7η Οκτωβρίου υπήρξε το φαινόμενο ότι όποιος κατέκρινε το Ισραήλ για την επίθεση που εξαπέλυσε στη Γάζα φημωνόταν από τα ΜΜΕ πρώτον και δεύτερον και με την κατηγορία βέβαια ότι υποστήριζε τη Χαμάς και δεύτερον απαγορεύτηκαν ακόμα και διαδηλώσεις υπέρ της Παλαιστίνης. Πώς κρίνεις αυτό το φαινόμενο? Υπάρχει μια εξαγωγή τρόμου από τις πολεμικές επιχειρήσεις του Ισραήλ εναντίον της Γάζας, η οποία απειλεί θεμελιώδη ατομικά και συλλογικά δικαιώματα στις κοινωνίες της Δύσης. Όλα αυτά που λέγονται και ακούγονται δεν είναι καθόλου καινούργια. Δηλαδή, εδώ και δεκαετίες, οποιοσδήποτε τολμήσει να ασκήσει κριτική στο κράτος του Ισραήλ χαρακτηρίζεται αυτομάτως ως αντισημίτης. Αυτή τη φορά όμως έχουμε φτάσει σε μια κατάσταση χωρίς προηγούμενο. Το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα και το οποίο συμπτωματικά είναι ένα κείμενο το οποίο γράφω ενώ μιλάμε, είναι ο εξαναγκασμός σε παραίτηση της τώρα έχει κολλήσει στο μυαλό μου, θα το βρούμε το όνομα της προέδρου του Χάρβαρντ, η οποία δεν άσκησε καν κριτική εναντίον του Ισραήλ, απλώς δεν καταδίκασε, δεν αφαίρεσε το δικαίωμα έκφρασης από φοιτητές της και από ανθρώπους που διαδήλωναν μέσα ή κοντά σε χώρους του Πανεπιστημίου του Χάρβαρντ. Η απάντηση που είδαμε Νομίζω, είναι... συγγνώμη που σε διακόπτω, νομίζω ότι κάπου είδα ότι resigned, ότι παρετήθηκε. Ναι, ναι, ναι. Παρετήθηκε. Οι κατηγορίες που της ασκήθηκαν ήταν ψευδείς, ότι έκανε για λογοκλοπή, αλλά είναι προφανές ότι ήταν οι πιέσεις του Ισραηλινού λόμπι και ακροδεξιών ρεπουμπλικάνων πολιτικών που οδήγησαν εκεί. Το πιο τραγικό είναι ότι όλες οι επιθέσεις, όπως εγώ τις έζησα τουλάχιστον στις ΗΠΑ, οι επιθέσεις εναντίον της ελευθερίας του λόγου ξεκίνησαν λίγα 24 ώρα μετά την 7η Οκτωβρίου, με ένα φορτηγάκι που άρχισε να κυκλοφορεί στο Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ, το οποίο κουβαλούσε γιγαντοοθόνες και είχε φωτογραφίες φοιτητών οι οποίοι ασκούσαν κριτική στο κράτος του Ισραήλ. Δηλαδή μια πρωτοφανής περίπτωση διαπόμπευσης που παραπέμπει σε πολύ σκοτεινές στιγμές του 20ου αιώνα. Το ίδιο έγινε στη συνέχεια και με την Γκέι είναι το επίθετό της, την πρόεδρο του Πανεπιστημίου του Χάρβαρντ. Δηλαδή βλέπουμε εδώ ότι εκτός του ότι απολύονται άνθρωποι από τις δουλειές τους για σχόλια που κάνουν, είδαμε να απολύονται δημοσιογράφοι, σκητσογράφος του Guardian, παραδείγματος χάρη, έχουμε μια ολομέτωπη επίθεση ακόμη και στα πανεπιστήμια, που στις Ηνωμένες Πολιτείες ήταν ένα προπύργιο της ελευθερίας του λόγου και της σκέψης. Ξαναλέω, δεν είναι καινούριο, αλλά γίνεται πλέον σε πρωτοφανές βαθμό. Ε, Τώρα, σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες κιόλας και τα γεγονότα που τρέχουν, το Ισραήλ ενέπλεξε ενεργά στην ουσία και τον Λίβανο στον πόλεμο με τη δολοφονία του Αλαρούρη, μεγεθύνοντας ακόμα περισσότερο την ανησυχία για τον κίνδυνο εξάπλωσης του πολέμου. Απ' την άλλη, η Χεσμπολάχ προειδοποίησε χθες βράδυ, αν δεν κάνω λάθος, χθες βράδυ ήταν, πως η δολοφονία του Αλαρούρη δεν αποτελεί μόνο επίθεση εναντίον του Λιβάνου, αλλά και σοβαρή εξέλιξη στον πόλεμο μεταξύ του εχθρού, εννοούν το Ισραήλ με τις Ηνωμένες Πολιτείες, και του άξονα της αντίστασης. Ποια είναι η πρόβλεψή σου, πώς θα πάει το πράγμα? Είναι δύσκολο να κάνουμε πρόβλεψη. Πρέπει να μιλήσουμε όμως για ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται σε τέτοιου είδους επιχειρήσεις, όταν ο επιτιθέμενος φαίνεται ότι δεν καταφέρνει, δεν επιτυγχάνει τους στόχους που είχε θέσει. Να θυμηθούμε ότι στον πόλεμο του Βιετνάμ, παρά την τεράστια αιματοχυσία, όταν συνειδητοποιούσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες ότι δεν μπορούν να κερδίσουν αυτή τη μάχη, το πρώτο πράγμα που έκαναν ήταν η εξαγωγή της σύγκρουσης σε γειτονικές χώρες. Δηλαδή άρχισαν οι επιθέσεις στο Λάος και στην Καμπότζη, που είχαμε και εκεί τεράστια αιματοχυσία. Το ίδιο πιστεύω ότι συμβαίνει αυτή τη στιγμή και με το Ισραήλ. Παρά το γεγονός ότι πραγματοποιεί μια γενοκτονία και ο αριθμός των θυμάτων είναι τρομακτικός, από στρατηγικής απόψεως είναι μια εξ αρχής χαμένη προσπάθεια. Καταρχήν είχαμε διεθνή διασυρμό
του δήθεν αίτητου Ισραηλινού στρατού με την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου, ό,τι σχόλια και αν κάνουμε εναντίον της Χαμάς, και πρέπει να καταδικάσουμε και τον τελευταίο θάνατο αμάχου, φάνηκε ότι ούτε τα συστήματα ασφαλείας στα οποία στηρίζεται και από πλευράς εξαγωγών η Ισραηλινή οικονομία δεν λειτουργήσαν, οι ένοπλες δυνάμεις δεν κατάφεραν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα. Αντιθέτως, υπήρχε ένας χάος και άρχισαν να σκοτώνουν, και έχουμε πλέον πληροφορίες διασταυρωμένες ότι οι ίδιοι οι Ισραηλινοί σκότωσαν πάρα πολλούς άμαχους Ισραηλινούς στην επιχείρηση. Και από εκεί και πέρα η επιχείρηση στη Γάζα ουδέποτε θα μπορούσε να εξαφανίσει την Χαμάς, που είναι υποτίθεται ο στόχος όλης αυτής της επιχείρησης. Και δεν κρύβουν πλέον οι Ισραηλοί αξιωματούχοι ότι δεν είναι και αυτός ο στόχος. Θεωρούν και το τελευταίο παιδί της Γάζας ως τρομοκράτη, ως εμπόλεμο, και σκοτώνουν αδιακρίτως. Και εδώ λοιπόν το Ισραήλ πιστεύω ότι έχει την ανάγκη να εξάγει την ένταση, ώστε να μπορέσει να δεσμεύσει και τις Ηνωμένες Πολιτείες και άλλες χώρες, γιατί αν έχουμε μια επέκταση στο Λίβανο, ή αν εμπλακούν δυνάμεις που συνδέονται άμεσα ή έμεσα με το Ιράν, θα δώσει την ευκαιρία και σε γεράκια στις Ηνωμένες Πολιτείες να ζητήσουν πιο άμεση εμπλοκή, και θα επιτρέψουν και στον Νετανιάχου να γλιτώσει από αυτή την πολύ δύσκολη θέση που βρίσκεται, γιατί αρχίζουμε και βλέπουμε αντιδράσεις πλέον και στο εσωτερικό του Ισραήλ, από ανθρώπους που καταλαβαίνουν ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η γενοκτονία. Και τώρα που αναφέραμε το εσωτερικό του Ισραήλ, πάμε να κοιτάξουμε όντως το εσωτερικό του Ισραήλ. Πριν 2 μέρες το ανώτατο δικαστήριο του Ισραήλ ακύρωσε ένα νόμο κλειδί της δικαστικής μεταρρύθμισης που προωθούσε η κυβέρνηση Νετανιάχου, επιδιώκοντας να περιορίσει τις εξουσίες του ανώτατου δικαστικού οργάνου. Παράλληλα, με αυτή την ακύρωση, οι ανώτατοι αξιωματούχοι της Ισραηλινής κυβέρνησης δήλωσαν ότι η απόφαση αυτή είναι ενάντια στην ενότητα του λαού που δίνει μάχη με τη Χαμάς. Τώρα, λαμβάνοντας υπόψη ότι ο Νετανιάχου βρίσκεται κατηγορούμενος για διαφθορά και ότι το 2023 μόνο υπόνοια αυτής της δικαστικής μεταρρύθμισης κατέβασε στο δρόμο διαδηλωτές και πολίτες, νομίζω περισσότερους από το 1947 και μετά. Υπάρχουν φωνές οι οποίες υποστηρίζουν ότι ο πόλεμος κατά της Χαμάς στην ουσία εργαλειοποιείται από το Λικούντ με σκοπό να ισχυροποιήσει τη θέση του στο εσωτερικό της χώρας, καταργώντας βασικά χαρακτηριστικά της δημοκρατίας. Γιατί με αυτή τη μεταρρύθμιση στην ουσία, γιατί το Ισραήλ δεν έχει σύνταγμα και το ανώτατο δικαστήριο ελέγχει στην ουσία την εκτελεστική εξουσία. Και αυτό πάει να ακυρωθεί. Τώρα βέβαια είναι λίγο δύσκολο, αλλά αυτό ήταν η πρόθεση. Ποια είναι η άποψή σου πάνω στο ζήτημα? Υπήρχε πολύ πριν από την επίθεση της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ μία προσπάθεια από τον ακροδεξιό συνασπισμό κατάλυσης της δημοκρατίας. Μόνο έτσι μπορούμε να περιγράψουμε τις δικαστικές μεταρρυθμίσεις που γίνονται. Δεν θεωρώ, καταρχήν να σημειώσω εδώ, ότι ουδέποτε το Ισραήλ ήταν δημοκρατία, ήταν ένα κράτος apartheid, οπότε νομίζω ότι δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε τη λέξη δημοκρατία, και μάλιστα μοναδική δημοκρατία στη Μέση Ανατολή, όπως θέλει να παρουσιάζεται, αλλά τέλος πάντων είχε κάποια βασικά στοιχεία αστικής δημοκρατίας, τα οποία άρχισαν να καταλύονται από την κυβέρνηση Νετανιάχου. Υπήρξαν πράγματι μεγαλειώδεις διαδηλώσεις και αντιδράσεις, οι οποίες όμως δεν ήταν σαν να αγνοούν τον ελέφαντα στο δωμάτιο, ο οποίος είναι το καθεστώς apartheid, το καθεστώς στρατιωτικής κατοχής ενός ολόκληρου λαού. Θεωρώ δηλαδή ότι ήταν ένα εσωτερικό ζήτημα. Η Ισραηλινή κοινωνία δεν μπόρεσε να δει τη μεγάλη εικόνα και να καταλάβει ότι η κατοχή απειλεί και τη δική της δημοκρατία. Νόμιζε ότι είναι ένα θέμα που μπορεί να το λύσει εσωτερικά, και αποδεικνύεται το μεγάλο λάθος, και ήταν δεδομένο σε αυτό το κλίμα ότι ο Νετανιάχου θα αξιοποιούσε στο έπακρο
την κίνηση της Χαμάς για να εδραιώσει ε, αυτό τον εκφασισμό του πολιτικού συστήματος του Ισραήλ. Δεν αποτελεί δηλαδή καμία έκπληξη. Δυστυχώς όμως δεν βλέπω και διέξοδο σε αυτό. Γι' αυτό ακριβώς που είπα, ότι αν δεν δει ο Ισραηλινός λαός τη συνολική εικόνα, δεν θα μπορέσει να προχωρήσει σε εκδημοκρατισμό. Αντιθέτως, βλέπω μια διαδικασία εκφασισμού του μεγαλύτερου τμήματος, δυστυχώς, της Ισραηλινής κοινωνίας, η οποία αποδέχεται θέσεις εναντίον των Παλαιστινίων, οι οποίες θυμίζουν φασιστικά καθεστώτα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Δηλαδή, δεν τους αναγνωρίζει ως ανθρώπους. Δεν είναι ότι δεν τους αναγνωρίζει το δικαίωμα να έχουν κράτος ή ότι δεν έχουν το δικαίωμα, ξέρω εγώ, οτιδήποτε άλλο. Δεν τους αναγνωρίζει το χαρακτηριστικό του ανθρώπου. Βγαίνει ο Υπουργός Άμυνας και λέει ότι είναι ζώα και ως τέτοια πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε, και γίνεται αποδεκτό αυτό από την Ισραηλινή κοινωνία. Λοιπόν, το να φτιάξεις μια φούσκα υποτιθέμενης αστικής δημοκρατίας όταν είσαι ο πρώτος που την καταπατάς, δεν νομίζω ότι μπορεί να έχει κάποιο αποτέλεσμα. Και να σημειώσω εδώ ότι ακόμα και η χαμηλή δημοτικότητα του Νετανιάχου συνοδεύεται με υψηλή αποδοχή του πολέμου, του συγκεκριμένου πολέμου. Δηλαδή είναι δύο πράγματα που ενώ κατακρίνεται ο Πρωθυπουργός, απ' την άλλη η πολιτική που ακολουθεί με την Παλαιστίνη χέρι αποδοχής. Ναι, αυτό είναι μια διαδικασία δεκαετιών που δημιουργήθηκε. Δηλαδή, βλέπαμε κάποιες εκφάνσεις της και δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε αν είναι, πόσο μειοψηφικές είναι. Δηλαδή, ότι κυκλοφορούσαν πριν από χρόνια μπλουζάκια, t-shirt, που είχαν πάνω μία έγκυο Παλαιστίνια γυναίκα και έλεγε ότι αν τη σκοτώσεις κερδίζεις 2 πόντους. Και αυτό κυκλοφορούσε σε t-shirt, δηλαδή την είχε στο στόχαστρο και έλεγε ότι αν τη σκοτώσεις έχεις 2 πόντους, γιατί σκοτώσεις και τη γυναίκα και το βρέφος. Ε, δεν είχαμε στην πραγματικότητα εικόνα, ή το γεγονός ότι ανέβαιναν σε λόφους με hot dog και μπύρες για να βλέπουν προηγούμενους βομβαρδισμούς της Γάζας. Δεν ξέραμε αν αυτό αποτελεί μια αισχρή μειοψηφία, αν ήταν οι χρυσαυγίτες, ας πούμε, του Ισραήλ που το έκαναν ή εξέφραζε ένα μεγάλο τμήμα. Φοβάμαι ότι σε αυτόν τον πόλεμο είδαμε ότι υπάρχει μια διαδικασία εκφασισμού της κοινωνίας, και αυτό μας επιτρέπει να καταλάβουμε πώς μπορεί να συνέβησαν τέτοιες αγριότητες και σε άλλες ιστορικές στιγμές. Δηλαδή, εγώ είχα πάντα την απορία πώς γινόταν ο γερμανικός λαός να αποδέχεται το Ολοκαύτω. Το αποδεχόταν. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν το γνώριζε τι γινόταν εναντίον των Εβραίων. Πώς μπόρεσε μια κοινωνία, δεν λέω στο σύνολό της, αλλά στην πλειοψηφία της, να το αποδεχτεί. Τώρα είναι κάτι που το ζούμε λόγω δυστυχώς της πρώτης γενοκτονίας του 21ου αιώνα. Ναι. Πάμε τώρα σε ένα άλλο έτσι ζήτημα που το αναφέρεις και στο βιβλίο σου. Απλά κάνω ένα apply των γεγονότων πάνω σε αυτά που λες και στο βιβλίο σου στην ουσία. Οι νεκροί από την πλευρά του Ισραήλ, όπως η περίπτωση πολύ πρόσφατα, η περίπτωση των 3 νεκρών ομήρων στις ειδήσεις, αναφέρονται με το όνομά τους και ένα τμήμα από τη ζωή τους. Και οι 3 μάθαμε τι κάνανε πριν τον πόλεμο και το όνομά τους προφανώς. Απ' την άλλη πλευρά έχουμε πάνω από 20.000 νεκρούς, με το 70% γυναίκες και παιδιά, και στις ειδήσεις υπάρχει μόνο ένα νούμερο. Σε κάθε επίθεση, κάθε μέρα, 10 νεκροί, 20 νεκροί, 500 νεκροί, είναι πάντα αυτό. Με ποιο τρόπο επηρεάζει το συγκεκριμένο γεγονός και η συγκεκριμένη ρητορική το πώς αντιλαμβανόμαστε τον πόλεμο στην Παλαιστίνη? Υπάρχει από την πρώτη στιγμή μια προσπάθεια εξανδραποδισμού των Παλαιστινίων, προκειμένου να μην τους αναγνωρίσουμε την ιδιότητα του ανθρώπου και να γίνει αποδεκτή η γενοκτονία. Δεν είναι μόνο αυτό. Ίσως το πρώτο δείγμα που είχαμε ήταν αυτό το ψέμα που κυκλοφόρησε για τον αποκεφαλισμό 40 βρεφών από την Χαμάς. Αυτό είναι μια κλασική πρακτική εξανδραποδισμού που την ξέρουμε ήδη
από το Μεσαίωνα. Χρησιμοποιούνταν μάλιστα εναντίον των Εβραίων και χρησιμοποιήθηκε και από την ναζιστική Γερμανία. Και θέλει να δείξει ότι ο αντίπαλος δεν είναι άνθρωπος, δεν έχει ανθρώπινα χαρακτηριστικά και συναισθήματα, οπότε δικαιολογούμαστε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Σε ένα άλλο επίπεδο επικοινωνιακό, το να μην δείξεις την φωτογραφία, να μην πεις το όνομα ή την προσωπική ιστορία του ανθρώπου, ουσιαστικά εξυπηρετεί τους ίδιους στόχους. Τον εξανδραποδίζεις, τον δείχνεις ως έναν αριθμό. Εγώ, επειδή ζω τους τελευταίους μήνες στη Νέα Υόρκη, περπατώντας στο κέντρο της πόλης, μπορείς να δεις παντού μόνο φωτογραφίες ομήρων της Χαμάς, τα πρόσωπά τους, τα ονόματά τους. Αν ανοίξεις μια εφημερίδα θα δεις καθημερινά προσωπικές ιστορίες από τη ζωή τους. Και φτάνουμε στο σημείο από την άλλη μεριά, ούτε καν τους αριθμούς να μην μαθαίνουμε πλέον. Δεν είναι μόνο ότι παρουσιάζονται οι Παλαιστίνοι ως αριθμοί. Δεν μαθαίνουμε ούτε τους αριθμούς. Βλέπουμε άλλες πρακτικές προπαγάνδας σε μέσα ενημέρωσης, ακόμα και στο Guardian, που δεν αποκαλούν παιδιά τα παιδιά των Παλαιστινίων. Λέει, σκοτώθηκαν 10 παιδιά, ξέρω εγώ, τυχαίος αριθμός, 10 παιδιά Ισραηλινών, και δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς την Και 50 έκφραση πώς ήταν. Παλαιστίνοι. Όχι, ούτε μη ενήλικες, δηλαδή Οκ. χρησιμοποιούν ό,τι έκφραση μπορούν να σκεφτούν. Αυτό πρέπει λίγο να το θυμηθώ πώς ακριβώς ήταν. Για να μην μπουν τη λέξη παιδιά, να μην μπουν ότι σκοτώθηκαν παιδιά. Όλα αυτά από την πιο ακραία εκδοχή λοιπόν της ψευδούς πληροφορίας για τον αποκεφαλισμό βρεφών μέχρι το να μην δείξεις το πρόσωπο του θύματος, έχουν τον ίδιο στόχο, να μην καταλάβεις ότι το θύμα είναι άνθρωπος. Μάλιστα. Η Social Impact Israel ανήρτησε στο Twitter μια φωτογραφία με έναν Ισραηλινό στρατιώτη μπροστά από ένα τάγκ να υψώνει τη σημαία της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, σημειώνοντας επίσης ότι η LGBTQ κοινότητα του Ισραήλ διαδραματίζει ευρύ ρόλο σε όλα τα μέτωπα στον πόλεμο κατά της Χαμάς, πολεμώντας τη Γάζα, βοηθώντας τους εκτοπισμένους ανθρώπους, προωθώντας την υπεράσπιση. Ποια είναι η ανάγνωση αυτής της φωτογραφίας, και ανέφερες κιόλας για τη μοναδική δημοκρατία στη Μέση Ανατολή, οπότε ίσως αυτά συνδέονται κιόλας. Είναι μια κλασική περίπτωση pink washing, όπως έχουμε το απλό ξέπλυμα που είναι το white washing, έχουμε και τις διάφορες κατηγορίες που είναι το green washing, όταν εταιρείες θέλουν να παρουσιαστούν ως φιλικές προς το περιβάλλον. Το Ισραήλ, ανάμεσα σε όλα τα ξεπλύματα που πραγματοποιεί, κάνει και το pink washing, θέλοντας να δείξει ότι υπερασπίζεται τα ατομικά δικαιώματα και ότι είναι η μοναδική χώρα που το κάνει, και το φέρνει βέβαια σε αντιπαράθεση με τις συντηρητικές μουσουλμανικές κοινωνίες που δεν αποδέχονται την ομοφυλοφιλία. Είναι αστείο βέβαια σε κάποια στιγμή το ότι δεν αποδέχεται το δικαίωμα των Παλαιστινίων να ζουν και θεωρεί ότι μπορεί αυτό να το καλύψει αποδεχόμενοι το δικαίωμα διαφόρων μειονοτήτων να συνεχίσουν ως μειονότητες. Αυτό είναι ένα ευρύτερο πρόβλημα βέβαια που αφορά και τις δυτικές κοινωνίες. Αυτού του είδους το identity politics και το gender politics που έχουμε, ενώ ταυτόχρονα παραβιάζονται θεμελιώδη δικαιώματα. Τι σημαίνει, αναγνωρίζουμε, και καλώς κάνουμε φυσικά και αναγνωρίζουμε σε μειονότητες ορισμένα τους δικαιώματα, χωρίς να τους αναγνωρίζουμε τα θεμελιώδη τους δικαιώματα. Δηλαδή, ένας ομοφυλόφιλος στις ΗΠΑ μπορεί να μην του αναγνωρίζεται το δικαίωμα στην εργασία, το δικαίωμα στη στέγαση και άλλα πολλά δικαιώματα που θα τον κάνουν να ζει ανθρώπινα, και να του αναγνωρίζεται μόνο αυτό το δικαίωμα των σεξουαλικών του προτιμήσεων. Σε ακραία κατάσταση μπορούμε να το δούμε πώς λειτουργεί αυτό στο Ισραήλ, όπου δεν αναγνωρίζεται η ζωή των Παλαιστινίων και αναγνωρίζονται ορισμένα δικαιώματα. Βέβαια, ακόμα και αυτό είναι μια φενάκι, γιατί είναι μια πολύ συντηρητική κοινωνία το Ισραήλ, και στην πλειονότητά της δεν αποδέχεται ούτε τους γάμους των ομοφυλόφιλων, ούτε άλλα δικαιώματα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Επίσης πρέπει να δούμε ότι πολλά σχόλια και ανθρώπων που είναι υπέρ του Ισραήλ κατηγορούν την Παλαιστίνη ότι κρεμάει τους ομοφυλόφιλους, ότι συμπεριφέρεται πάρα πολύ άσχημα στους ομοφυλόφιλους, οπότε
όταν υποστηρίζει την Παλαιστίνη, στην ουσία δεν υποστηρίζει σε κατά των ομοφυλόφιλων. Δηλαδή, ενώνονται αυτά τα δύο επιχειρήματα με τρόπο παράδοξο. Είναι λογικά άλματα όλα αυτά. Προφανώς πρέπει να καταδικάσουμε τη στάση ε, και της Χαμάς στο συγκεκριμένο θέμα και άλλων κοινότητων και στο Ιράν και σε άλλες χώρες της περιοχής. Δεν μπορούμε σε καμία περίπτωση να μην το πούμε και να μην καταδικάσουμε αυτή τη στάση, αλλά πρέπει να δούμε τη μεγαλύτερη εικόνα, πώς χρησιμοποιείται αυτό το pink washing για επιθετικές κινήσεις και υπεριαλιστικούς πολέμους. Δηλαδή, δεν είναι τυχαίο, το αναφέρω και στο βιβλίο, ότι πριν από κάθε μεγάλη επίθεση σε κάποια αραβική ή ισλαμική χώρα ή σκέψη επίθεσης, βλέπουμε πολλά δημοσιεύματα στο δυτικό τύπο για τα δικαιώματα των μειονοτήτων και της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Τι γινόταν στο Ιράκ? Πριν γίνει η Αμερικανική εισβολή, διαβάζαμε συνέχεια για το πώς κακοποιείται η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και ήταν γεγονός και καλώς έκαναν και το επέκριναν τα δυτικά μέσα ενημέρωσης. Η κατάσταση όμως επιδεινώθηκε με την αποχώρηση του Σαντάμ Χουσέιν. Είναι πολύ χειρότερη σήμερα από ό,τι ήταν στη δική του περίοδο και τώρα δεν τα βλέπουμε αυτά τα δημοσιεύματα. Κανείς δεν μιλάει για την κατάσταση αυτών των ανθρώπων στο Ιράκ ή σε άλλες χώρες που σταμάτησαν να αποτελούν πρώτη απειλή, πρώτο εχθρό των ΗΠΑ. Άρη, τώρα να πάμε λίγο στην καθαρά πώς ενημερωνόμαστε εμείς εδώ πέρα. Διάβαζα μία έκθεση της RSF που τόνισε τους κινδύνους που αντιμετωπίζουν οι δημοσιογράφοι, ειδικά σε ζώνες σύγκρουσης όπως η Γάζα. Το ερώτημά μου είναι πώς έχει επηρεάσει το υψηλό ποσοστό θνησιμότητας δημοσιογράφων τη ροή της ακριβούς ενημέρωσης. Αν υπολογίσουμε ότι αυτή τη στιγμή στη Γάζα μόνο έχουμε περίπου 60 νεκρούς δημοσιογράφους. Ε, Υπάρχουν δύο θέματα εδώ. Ένα είναι ότι υπάρχει στοχευμένη επίθεση του Ισραήλ εναντίον δημοσιογράφων και υπήρχε και παλαιότερα. Ας μην ξεχνάμε ότι είχαν βομβαρδίσει εγκαταστάσεις του Al Jazeera ή ακόμη και του Associated Press σε ανύποπτο χρόνο. Δηλαδή δεν θέλουν να υπάρχουν εικόνες κυρίως από διεθνή μέσα ενημέρωσης. Να μην μπαίνουν μέσα δημοσιογράφοι και περιγράφουν την κατάσταση στη Γάζα, η οποία ήταν τραγική και πριν από τους τελευταίους βομβαρδισμούς. Αυτό είναι ένα. Ένα δεύτερο θέμα όμως είναι ότι αν ζούσαν αυτοί οι 60 ή 80, δεν θυμάμαι τον τελικό αριθμό, Παλαιστίνοι δημοσιογράφοι, θα τους άκουγε κανένα σήμερα στα δυτικά μέσα ενημέρωσης? Γιατί η πληροφορία θεωρητικά μπορεί ακόμα και σήμερα να βγει από πολίτες με κινητά τηλέφωνα που περιγράφουν την κατάστασή τους. Τους ακούν αυτούς τα δυτικά μέσα ενημέρωσης? Όχι. Δηλαδή, χωρίς να... Απ' τη μία δείχνει τους στόχους του Ισραήλ, από την άλλη, αν ήθελαν πληροφόρηση, δεν είναι το θέμα των δημοσιογράφων να την λάβουν οι δυτικές κυβερνήσεις και τα δυτικά μέσα ενημέρωσης. Την έχουν πολύ καλά την πληροφόρηση, ξέρουν πολύ καλά τι συμβαίνει μέσα και αυτό δείχνει και τη συνενοχή τους στη γενοκτονία. Το θέμα είναι ότι αυτές οι επιθέσεις εναντίον των δημοσιογράφων εξάγονται πλέον και στις δικές μας κοινωνίες. Δηλαδή στοχοποιούνται δημοσιογράφοι, απολύονται δημοσιογράφοι και ακόμη και αν δεν απολύονται, καταλαβαίνουν ποια πρέπει να είναι η θέση τους αν θέλουν να διατηρήσουν τη... Δηλαδή αυτός ο πόλεμος για άλλη μια φορά αποτελεί μια απειλή για τη δημοκρατία σε όλο τον δυτικό κόσμο. Πριν ανοίξει το Zoom, μου ήρθε ένα newsletter από, δεν έχει σημασία από πού, από ένα ερευνητική δημοσιογραφίας. Είναι και γενικά fact check. Και ανέφερε, που μου έκανε περιέργεια και λέω θα στο ρωτήσω, ότι για τις εικόνες που προβάλλονται από τη Συρία λέγοντας ότι είναι από την Παλαιστίνη, και λίγο πιο κάτω έγραφε ότι ναι, μάλλον ότι υπάρχει η κτηνώδης επίθεση της Χαμάς την 7η Οκτωβρίου και
η δυστυχία που φέρνει το Ισραήλ στην Παλαιστίνη. Το δυστυχία μου φάνηκε λίγο light. Δηλαδή η κτηνώδης επίθεση της Χαμάς και η δυστυχία που φέρνει το Ισραήλ στην Παλαιστίνη. Και απόρρισα μόλις το Είναι διάβασα. σαν το συνοστισμό, είναι σαν το συνοστισμό στη Σμύρνη, ακούγεται η δυστυχία, Ναι, ότι δεν τους έσφαζαν οι Τουρκοί, απλώς υπήρξε ένας συνοστισμός και σκοτώθηκαν κάποιοι. Ναι, είναι, συγγνώμη που σε διέκοψα. όχι, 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 αυτό ήθελα να σου πω. Απλά μου φάνηκε ότι είναι εξαιρετικά light και δεν είναι μόνο light, είναι και αντιπαραβάλλεται και με την προηγούμενη πρόταση που είναι η εξαιρετικά κτηνώδης επίθεση της Χαμάς που είναι, αλλά ε, η δυστυχία δεν αντικατοπτρίζει ακριβώς αυτό που βλέπουμε που γίνεται στην Γάζα, ειδικά που έχει ισοπεδωθεί η μισή Γάζα. Ε, Η, ο μόνος τρόπος να περιγραφεί τι γίνεται στη Γάζα είναι η λέξη γενοκτονία και δεν τον λέω με κάποιο είδους αφαίρεση. Το λέω γιατί πληρούνται οι 3 από τους 5 όρους της Σύμβασης για τις Γενοκτονίες του 1948, όπου έστω και μία αν ισχύει μπορεί να χαρακτηριστεί γενοκτονία. Το Ισραήλ πραγματοποιεί 3 από τα 5 αυτά άρθρα. Λοιπόν, το να χαρακτηρίζεις δυστυχία τη γενοκτονία ενός λαού είναι το ίδιο με το να χαρακτηρίζεις δυστυχία το ολοκαύτωμα και να μην λες ότι είναι γενοκτονία. Είναι το ίδιο με το να χαρακτηρίζεις δυστυχία τα 10 εκατομμύρια κατοίκων του Κογκό που κατέσφαξε το Βέλγιο κόβοντας χέρια και κεφάλια, ή τα 100 εκατομμύρια που πέθαναν από τη γενοκτονία στις Ηνωμένες Πολιτείες από τους έπικους. Αυτά είναι γενοκτονίες. Και ως τέτοια πρέπει να τα χαρακτηρίζουμε. Οτιδήποτε άλλο είναι συνενοχή στο έγκλημα της γενοκτονίας και επίσης ως τέτοιο πρέπει να το αντιμετωπίζουμε. Να μην ξεχνάμε ότι στις δίκες της Νιρεμβέργης δεν δικάστηκαν και εκτελέστηκαν μόνο αυτοί που πραγματοποιούσαν εγκλήματα πολέμου και εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Καταδικάστηκαν και εκτελέστηκε κιόλας και ένας εκδότης, ο εκδότης του Χίτλερ, ακριβώς επειδή στήριζε αυτή τη γενοκτονία. Δεν λέω ότι πρέπει να στήσουμε ένα δικαστήριο της Νιρεμβέργης, μάλλον πρέπει να στήσουμε ένα δικαστήριο της Νιρεμβέργης, δεν λέω ότι πρέπει να εκτελεστεί κάποιος, αλλά θα πρέπει να δούμε ότι συνένοχοι μπορεί να είναι και δημοσιογράφοι, είναι σίγουρα πολιτικοί, είναι ιδιωτικές εταιρείες και είναι συνένοχοι στο έγκλημα της γενοκτονίας και πρέπει κάποτε να το αντιμετωπίσουμε αυτό. Σχετικά με την πληροφόρηση από τη λωρίδα της Γάζας, πώς κρίνουμε την παρουσία των ελληνικών ΜΜΕ? Δεν έχω, επειδή είμαι το τελευταίο διάστημα στη Νέα Υόρκη, δεν έχω πάρα πολύ καλή εικόνα. Ακούω όμως τα χειρότερα. Ακούω ότι αποτελεί συνέχεια και έχω δει, δηλαδή έχω δει και αποσπάσματα δελτίων ειδήσεων και έχω διαβάσει πάρα πολλά άρθρα σε εφημερίδες, ότι αποτελεί συνέχεια της ρητορικής της Ισραηλινής πρεσβείας στην Αθήνα. Σαν να παίρνουν non-paper τα οποία αναμεταδίδουν αυτούσια. Οποιοδήποτε ψέμα έχει ακουστεί ξεκινάει βέβαια από το Τελ Αβίβ και μεταφέρεται μέσω της πρεσβείας εδώ. Το βλέπουμε στα δελτία ειδήσεων. Δεν είναι μόνο η Ελλάδα, και στις Ηνωμένες Πολιτείες έτσι είναι τα πράγματα και σε πάρα πολλές χώρες. Θα έλεγα ότι στη Γερμανία, παραδείγματος χάρη, είναι ακόμα χειρότερα από εδώ, που έχουμε ανοιχτή στήριξη σε αυτή τη γενοκτονία και από τμήματα της αριστεράς, μάλιστα. Κατάπτυστη τη θεωρώ τη στάση των κυρίαρχων ελληνικών μέσων ενημέρωσης. Το λιγότερο που θα έπρεπε να ζητάνε αυτή τη στιγμή είναι την απέλαση του Ισραηλινού πρέσβη στην Αθήνα. Ανταυτού έχουν γίνει γραμματοκομιστές των δελτίων τύπου που μεταδίδει αυτός. Στην αρχή μου ανέφερες ότι το Ισραήλ έχει έναν έλεγχο πάνω στις πληροφορίες που ίσως μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε μοναδικό ιστορικά και πιο εξελιγμένο. Ε, η ερώτηση μου είναι ότι από την άλλη πλευρά η Χαμάς παίζει το ίδιο παιχνίδι.
Η Χαμάς προφανώς δεν είναι ένας αθώος παίκτης σε αυτό, αλλά δεν χρειάζεται να παίξει οποιοδήποτε παίκτη. Να πει τι, δηλαδή, ότι, δεν ότι σκοτώσατε παραπάνω από 20.000, δεν έχει κανένα λόγο, αρκεί να ανοίξουν μια κάμερα και να δείξουν τι γίνεται στη Γάζα. Και ας μην ξεχνάμε, εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να στηρίξω μια οργάνωση σαν τη Χαμάς λόγω των θρησκευτικών χαρακτηριστικών της. Ε, Είναι όμως, θεωρώ, λιγότερο θεοκρατική στη σκέψη της από το Ισραήλ, γιατί είδαμε τον ίδιο τον Νετανιάχου να βγαίνει και να διαβάζει αποσπάσματα ιερών κειμένων για να δικαιολογήσει τον πόλεμο. Και ας μην ξεχνάμε εν τέλει ότι ήταν η τελευταία δημοκρατικά εκλεγμένη κυβέρνηση των Παλαιστινίων, η οποία ανατράπηκε πραξικοπηματικά από δυνάμεις ανθρώπων όπως ο Νταχλάν, οι οποίοι είχαν πολύ στενές σχέσεις με Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες. Ξαναλέω, σε καμία περίπτωση δεν είμαι ο παδός της Χαμάς, αλλά ακόμα και εδώ υπάρχει μια δαιμονοποίηση ότι αυτοί είναι κάτι τέρατα που σφάζουν. Είναι ένα τμήμα της Παλαιστινιακής αντίστασης. Θα ήθελα προσωπικά να μην έχει θρησκευτικά χαρακτηριστικά και να είναι μια αντίσταση όπως ήταν του Αραφάτ, με κοσμικά αριστερά χαρακτηριστικά. Αλλά το Ισραήλ ήταν αυτό που δημιούργησε και οι Ηνωμένε Πολιτείες που δημιούργησαν έδωσαν τέτοια φονταμενταλιστικά χαρακτηριστικά σε τμήματα της Παλαιστινιακής αντίστασης, ακριβώς γιατί ήθελαν να δημιουργήσουν αναχώματα στην αριστερή κοσμική αντίσταση του Αραφάτ και της παλιάς PLO. Λοιπόν, για να επανέλθω, δεν χρειάζεται να κάνει οποιαδήποτε προπαγάνδα, μπορεί να έκανε σε άλλες περιπτώσεις, αλλά αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται να κάνει οποιαδήποτε προπαγάνδα, ε, γιατί δεν μπορείς να πεις κάτι περισσότερο από ό,τι πραγματικά συμβαίνει αυτή τη στιγμή στη Γάζα. Ναι, και θυμίζω κιόλας ότι η πρέσβυρα του Ισραήλ στο Λονδίνο στήριξε την άποψη ότι τα εδάφη που βρίσκεται το Ισραήλ τους τα έχει δώσει ο Θεός. Έτσι. Είναι... Ναι, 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 μα είναι σε όλες του τις εκφάνσεις ένα βαθιά θεοκρατικό καθεστώς στο Ισραήλ και αυτό ενισχύθηκε περαιτέρω επί διακυβέρνησης Νετανιάχου με τον περίφημο βασικό νόμο που προωθούσε το γεγονός ότι είναι ένα εβραϊκό κράτος. Δηλαδή ουσιαστικά δεν αποδεχόταν το δικαίωμα του πολίτη ακόμη και σε Άραβες με Ισραηλινή υπηκότητα. Αυτό χαρακτηρίζεται με τα θρησκευτικά του χαρακτηριστικά του Ισραηλινού κράτους και αυτό είναι και αστείο, αν θέλετε, για όλους αυτούς τους φιλελεύθερους και στην Ελλάδα που βγαίνουν και λένε ότι εκπροσωπεί τον ευρωπαϊκό πολιτισμό το Ισραήλ στη Μέση Ανατολή. Αλίμονό μας αν εκπροσωπεί το ευρωπαϊκός πολιτισμός από ένα θεοκρατικό καθεστώς όπως αυτό του Τελαβίβ.